Τα κολακάστα του μαλλιά κρέμονται χοντρή φούντα στη ράφη. Αναρωτιέμαι μερικές φορές, είμαι εγώ που πιστεύω ότι η ζωή μου είναι μία αναργά δεύτερη ζωή δεν έχει. Αλλά το πούπουλο πέφτει το δάχτυλο. Δεύτερη. Η εκ της καλλιτεχνικής μιμήσεως ειδονή δεν οφείλεται διόλου εις τας πράξεις αντί των οποίων προσφέρεται. Γεια σας, παρακαλώ, έχετε βάλει μια αγγελία. Α, έχει κλείσει. Εντάξει, ευχαριστώ. Γεια σας, παρακαλώ, έχετε βάλει μια αγγελία. Να στείλω βιογραφικό. Συγγνώμη, για Φιλάνδια δεν είναι η αγγελία. Για Φιλάνδια δεν είναι. Α, θέλετε βιογραφικό. Ναι, εντάξει, θα στείλω τα καθημερινά. Ο υπερβολικός έρωτας είναι το ίδιο κακός, όσο και η έλλειψη του. Ιδιαίτερα τα παιδιά στα παιχνίδια είναι και κόσμο ελευθερός, ανήκαν και τελειώνουν. Δουλεύεις, κερδίζεις χρήματα. Ανοίγει κανένας μία ομπίλο, δεν κανένας, ανοίγει κανένας. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τα συνθηκάς κρίση. Οι νόμοι δεν τηρούνται, χρησιμοποιούνται. Είναι πλάνη να νομίζουμε ότι όλα τα λέμε. Τα ναι. ενδιαφέροντα των νέων αρχίζουν και τελειώνουν στο ερωτικό θέμα. Εντάξει, όχι, δεν θέλω, άλλη φορά δεν μπορώ, δεν έχω καμία διάθεση. Τα λέμε. Άντε, γεια. Να σου πω, άμα γυρίσεις φέρε κάτι καρύδας. Θα πάω την άλλη, θα πάω βόλτα. Α, έμορφη μουχρίτσα. Πολύ καλά. Τώρα θα δεις. Είμαι αναγκασμένη να διακόψω την παράσταση. Δεν μπορώ να σου πω να φύγεις, αλλά μπορώ να σου απαγορεύσω να περάσεις αυτή τη γραμμή. Γιατί κι εγώ υπάρχω. Μπορείς να κάνεις λίγη ησυχία. Όλα αυτά έδειχναν μια χαριστή τόσο σκοτεινή που ηγείται τη χώρα. Και ο ουρανός δεν έφτανε να τη σκεπάσει. Να φύγεις, να πας σε μοναστήρι. Ο Θεός σας έδωσε μια μορφή και εσείς παίρνετε άλλη. Χοροπηδάτε, λιγώνεστε, ακόλαστες. Η γριά ανατρίχιασε. Στα χέρια των Γερμανών καθαθητών, Γιώργο Σαλάς, το θρυλικό παιδί φάντασμα, το ηρωικό Ελληνόπουλο, έχει τάξει τον εαυτό του στην Σημαίνει ο Θεός. Σημαίνει η γη. Σημαίνουν τα επουράνια. Περνάει τα ήκαια. Σημαίνει η Αγιά Σοφιά, το μέγα μοναστήρι. Με 400 σήμαντρα και 62 καμπάνες. Δικό μου, δικό σου.
σημερινός αναγνώστης το πρώτο που θα έχει να εξάρει στην καλλιτεχνική δημιουργία είναι της φαντασίας η ενέργεια. Η θεή τον άφηκα να διαλέξει αν προτιμά να ζήσει χρόνια πολλά ήσυχος και ευτυχής ή αν θέλει να εκδικηθεί το θάνατο του φίλου του. Σίγμα, παρένθεση σι. Κλείνει παρένθεση, ίσον, ανοίγει παρένθεση εν δεύτερον, κλείνει παρένθεση, ανοίγει παρένθεση 1, συν 1, κλείνει παρένθεση, ίσον 1. Ένα αίτημα λογικής αναποδράσου το οποίο δεν είναι ο λιγότερο ισχυρό με το να έχει την πηγή του μέσα του. Η έκφραση των προσωπικών ψυχικών καταστάσεων του καλλιτεχνικού στο εξολογικό και υποκειμενικό γενικό στοιχείο. Και δεν παραγνωρίζεται ακόμα η υποσυνείδητη συμβολή της φύσεως του καλλιτεχνικού ή της φύσεως γενικώς στην ποιητική κοινωνία. Ανοίγει παρένθεση μείον 2, κλείνει παρένθεση επί. Ανοίγει παρένθεση μείον 2, κλείνει παρένθεση επί. Ο σημερινός αναγνώστης το πρώτο που θα έχει να εξάρει στην καλλιτεχνική δημιουργία είναι της φαντασίας η ενέργεια. Είναι δε των μύθων άλλοι μεν απλοί, άλλοι δε περίπλοκοι. Ταύτα δεν είναι ανάγκη να συμβαίνουν εξ αυτής της, διότι διαφέρει πολύ το να γίνονται ταύτα εξαιτίας τούτων ή κατόπιν τούτων. Διότι τότε ενέχει θαυμαστό, περισσότερο παρά. Διότι τότε ενέχει θαυμαστό.